Ας εκμεταλλευτούμε, θα πω εγώ, όλα εκείνα τα συστατικά τα οποία έχουμε στην κουζίνα μας για να φτιάξουμε σπιτικές μάσκες προσώπου. Και για να συμβεί αυτό, χρειαζόμαστε Μαρία Μαρκογιαννάκη, την ειδικό, εκείνη που ξέρει τα συστατικά καλύτερα από όλους τους ανθρώπους που έχω γνωρίσει στη ζωή μου. Και καλώς ήρθες λοιπόν για ακόμη μια φορά. Ευχαριστώ, Χριστιανά. Είμαι πάρα πολύ καλά. Χαίρομαι που είμαστε στην κουζίνα και δεν θα φάμε, αλλά αυτά που θα κάνουμε έχουν πολύ μεγάλη σημασία και αξία. Η αλήθεια είναι ότι από αυτή την πλευρά στο στούντιο δεν έχω έρθει ποτέ ξανά. Ήταν η ώρα να ξέρεις. Ήταν η ώρα να ξέρεις. Την επόμενη φορά θα έχουμε φαγητό εδώ. Μπορεί να μην το μαγειρέψω εγώ, αλλά θέλω να έρθω όταν θα έχει φαγητό. Θα έχουμε ντεκόρ. Νομίζω ότι από εδώ και πέρα, σωστά, νομίζω ότι από εδώ και πέρα θα κάνουμε τα μακιγιάζ εδώ που έχει και σταθερό πάγκο. Το χιούμορ που έχει αυτή η γυναίκα δεν το φαντάζεστε και όσοι παρακολουθούν την εκπομπή καταλαβαίνουν τι εννοεί. Ξέρουν τι εννοούμε. Λοιπόν, είσαι καλά? Είμαι πάρα πολύ καλά. Ήρθες όμως με μια θεματική που όσοι σε ξέρουν δεν εκπλήσονται, θα πω εγώ. Όσοι δεν σε ξέρουν και σε έχουν συνδυάσει μόνο με το μακιγιάζ, θα πούν καλά, ρε παιδί μου, τώρα αυτή η γυναίκα που είναι γνώση του αντικειμένου, ξέρει το μακιγιάζ σου λίγη, έχει την τεχνική, έχει τη γνώση. Θα φτιάξει σπιτικές μάσκες? Ναι, θα απαντήσω εγώ. Βέβαια, θα φτιάξουμε και τις σπιτικές μας μάσκες. Θα τις φτιάξουμε κυρίως για τα άτομα τα οποία δεν θέλουν να μπουν στη διαδικασία να έχουν στα ράφια τους προϊόντα τα οποία δεν είναι φυσικά και φυτικά. Θα τις φτιάξουμε για τα άτομα τα οποία θέλουν μια πιο οικονομική λύση. Ωραία, κατανοητό πλήρως. Και για αυτούς που τέλος πάντων τους αρέσει να παίζουν στην κουζίνα τους με προϊόντα και να πειραματίζονται γενικότερα. Νομίζω ότι με αυτή τη θεματική που διάλεξες, πολλοί από εμάς, εντάξει, τα κορίτσια περισσότερο, η αλήθεια είναι, κάνουμε και μία αναδρομή στο παρελθόν εκεί που η γιαγιά, ας πούμε, ήξερε πώς ακριβώς πρέπει να τα συνδυάσει για το σκοπό. Δηλαδή, της έλεγες, έβγαλε ένα σπυράκι, σου λέει, εγώ το έχω. Σκόρδο. Γιαγιά, κάηκα με τον ήλιο. Εγώ καλά, το σκόρδο, εγώ το έχω χρησιμοποιήσει κατά κόρον. Όλοι είχαμε. Και νομίζω ότι δεν είναι τυχαίες και οι θεματικές που έχεις διαλέξει και τα προβλήματα εντός εισαγωγικών πάμε να λύσουμε. Σωστά. Με τις συγκεκριμένες μάσκες. Σωστά. Κάποιες είναι γενικότερα, μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε όλο το χρόνο. Καλά, όλες μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε όλο το χρόνο, αλλά είναι ορισμένες οι οποίες είναι αποκλειστικά για αυτήν την εποχή. Γιατί αυτή η εποχή είναι πάρα πολύ πονηρή γενικότερα σαν εποχή. Κρύβεται και ο ήλιος και εμφανίζεται. Αυτό. Ειδικά εδώ στην Κρήτη, τον τελευταίο μήνα έχουμε τρελαθεί. Δεν ξέρουμε πώς θα ντυθούμε, δεν ξέρουμε τίποτα. Πάμε να δούμε τις πρώτες μάσκες. Ξεκινάμε με την πρώτη. Ωραία. Εμείς έχουμε και κάρτα φυσικά με υλικά και ας μην έχουμε μαγειρική, τι νομίζω, εδώ η ομάδα πετάει. Και πάμε να δούμε την πρώτη μας κάρτα και θα φτιάξουμε μάσκα ενυδάτωσης λοιπόν για αρχή. Θα φτιάξουμε μια μάσκα ενυδάτωσης. Η μάσκα ενυδάτωσης είναι για όλους τους τύπους δέρματος. Ενυδατώνει απλά, επιφανειακά. Μπορούμε να την κάνουμε μέχρι και καθημερινά, αν θέλουμε. Όλες, αλλά κυρίως αυτή, γιατί είναι μια μάσκα η οποία έχει υλικά τα οποία είναι πραγματικά μέσα στα ντουλάπια μας. Θα χρησιμοποιήσουμε μία κουταλιά μέλι. Θα ξεκινήσουμε με το μέλι. Αλλά είναι μαγεία αν σκεφτεί κανείς, Μαρία, και τις ιδιότητες που κλέβουμε εντός εισαγωγικών από το κάθε υλικό. Σαφέστατα. Που το έχουμε διαλέξει και το έχουμε αναμίξει ή θα το αναμίξουμε στην πορεία. Σωστά. Αυτό το κουταλάκι θα το αφήσω μέσα και θα κάνει ζημιά. Θα βάλουμε μία κουταλιά της σούπας γιαούρτι. Ωραία. Οι ποσότητες τώρα που βάζουμε είναι λίγο μεγάλες, η αλήθεια είναι. Δεν πειράζει, θα βάλουμε όλη την οικογένεια στο κόλπο. Μπορούμε να βάλουμε όλη την οικογένεια στο κόλπο. Θα βάλουμε σε όλη μου ασκούλα. Και μία κουταλιά, ένα κουταλάκι του γλυκού ελαιόλαδο. Αυτό που θα σας έλεγα γενικότερα είναι ότι όταν φτιάχνουμε κρεμικά, μάσκες τέλος πάντων, οι οποίες έχουν τόσο φυτικά και φυσικά συστατικά, καλό θα είναι την ώρα που τις φτιάχνουμε, εκείνη την ώρα να τις καταναλώνουμε. Μην φτιάξουμε μία ποσότητα να τη βάλουμε στο ψυγείο, γιατί δεν έχει νόημα και δεν έχει και σκοπό. Λοιπόν, θα την ανακατέψουμε πάρα πολύ καλά. Πρέπει να γνωρίζουμε ότι το μέλι έχει καταπραϊντικές ιδιότητες και το γιαούρτι επίσης. Το γιαούρτι έχει και το εξής μαγικό, ότι λόγω της υγρασίας του δεν αφήνει να δεσμεύσει, να φύγει από το δέρμα η υγρασία γενικότερα. Ακόμα και η δικιά σου δηλαδή θα παραμείνει μέσα στις στιβάδες του δέρματος. Τώρα, τι απορία έχω εγώ ως κορίτσι με λιπαρή επιδερμίδα. Σωστά. Είδα εγώ ελαιόλαδο και κάτι με έπιασε. Σωστά. Αλλά εξήγησέ μου σε παρακαλώ για να μην με πιάσει και να τη χρησιμοποιήσω. Λοιπόν, αρχικά να πούμε ότι το ελαιόλαδο είναι ένα συστατικό το οποίο είναι πάρα πολύ πλούσιο σε βιταμίνη Ε, όπως ξέρουμε γενικότερα. Αυτό που θέλω να προσέξετε γενικότερα όμως στο ελαιόλαδο είναι ότι για να το βάλουμε επάνω μας, επειδή τα έλαια έχουν οξέα, καλό θα είναι να γνωρίζουμε τι λαδί είναι. Να είναι από τον τόπο μας, να είναι από το σπίτι μας, να είναι από το χωράφι μας, να είναι έξτρα παρθένο ελαιόλαδο, κάτι που να γνωρίζουμε τα οξέα του. Okay? Γιατί μπορεί λίγο να τσινήσει με το δέρμα.
Νομίζω δεν έχει και νόημα αν δεν αξιοποιήσεις το έπακρο τα ωφέλη του εκάστοτε προϊόντος, να το αξιοποιήσεις γενικά. Σωστά. Δηλαδή, αν δεν ξέρεις τι είναι αυτό που έχετε να σου δώσει. Σωστά. Οι λιπαρές όμως, να μην φοβάστε το ελαιόλαδο όταν μπαίνει σε μία μάσκα η οποία έχει και άλλα συστατικά και δεν θα το αφήσει να απορροφηθεί σε εισαγωγικά, γιατί εννοείται ότι απορροφούνται όλα τα συστατικά μέσα από τις στιβάδες μας, γιατί είναι αναγνωρίσιμα από τον οργανισμό μας, μιας και είναι όλα τρόφιμα. Okay. Αλλά δεν θα απορροφηθεί σαν λάδι. Δεν θα μπει μέσα το λαδάκι, ούτε θα σε ενοχλήσει εξωτερικά. Μπορούμε να ηρεμήσουμε εμείς οι υπόλοιπες και να τη χρησιμοποιήσουμε. Και εμείς οι μικτές. Λοιπόν, η μάσκα μας η πρώτη θα μοιάζει έτσι. Είναι ένα προϊόν υδαρές, δεν μας ενοχλεί. Θα τη χρησιμοποιήσουμε οτιδήποτε από εδώ βγαίνει σε πάρα πολύ λεπτό ρεύση μορφή. Τη χρησιμοποιούμε με ένα πινελάκι. Δεν τη χρησιμοποιούμε με το χέρι μας, θα αρχίσει να στάζει. Εννοείται. Ωραία, πολύ ωραία. Η πρώτη μας μάσκα είναι αυτή. Θα την τοποθετήσουμε στο δέρμα μας και θα την αφήσουμε 10 με 15 λεπτά. Βάζουμε παχύ στρώμα, δηλαδή να καλύπτουμε έτσι αρκετά το πρόσωπο, ή προσπαθούμε να είναι ίσα σαν μια κρέμα, ας πούμε. Θα δεις ότι έτσι κι αλλιώς θα σου βγει παχύ. Ακόμη κι αν είναι έτσι υδαρές, σαν προϊόν, θα σου βγει παχύ. Γενικότερα. Εάν όμως θέλεις έξτρα ενυδάτωση, αυτό όταν θα μπει επάνω σου, θα καταλάβεις και πόσο αφυδατωμένη είσαι. Γιατί το γιαούρτι Δεν τολμάω. Δεν τολμάω. Το γιαούρτι θα τραβήξει και θα δεις αυτά τα κράξ επάνω στο πρόσωπό σου. Οπότε όταν θα γίνει αυτό, μπορείς να περάσεις άνετα μια δεύτερη στρώση. Και να τα αφήσεις άλλα 15 λεπτά. Πεις ερώτηση. Σωστά. Η δική μου, γιατί εσύ ξέρεις από αυτά. Είναι και ιδανικές επιλογές όλες αυτές οι μάσκες πριν το μακιγιάζ. Δηλαδή, ξέρεις τώρα που ανήκει ο καιρός, περισσότερες γυναίκες έχουμε αυτή την τάση. Κακώς θα μου πεις, όλο το χρόνο θα έπρεπε να προσέξουμε περισσότερο τον εαυτό μας. Ναι. Και λέμε, θα βγω το βράδυ, έχω έξοδο. Ας κάνω μία μάσκα. Είναι ενδεικτικές και μετά έτσι να είναι το δέρμα μας πιο απαλό, πιο ενυδατωμένο, για να προχωρήσουμε στο μακιγιάζ το οποίο θέλουμε να έχει και μεγαλύτερη διάρκεια. Όχι όλες. Όχι όλες. Κάποιες ναι. Πολύ ωραία. Όμως, η ενυδάτωση που ξεκίνησε. Η ενυδάτωση, αυτή εδώ τη μάσκα μπορείς να την κάνεις καθημερινά. Τέλεια. Καθημερινά, αν έχεις την όρεξη, αν έχεις το χρόνο, ναι, καθημερινά μπορείς να την κάνεις. Εξαιρετικά. Πάρα πολύ ωραία νομίζω η ιδέα και ωραία ιδέα για όλους εκείνους που έχουν και το χρόνο και να μην τον έχουν. Είναι γρήγορη διαδικασία. Τώρα, εμείς ασχέτως που έχουμε ξεκινήσει και μιλάμε και εξηγούμε, αν δεν κάνουμε τίποτα από όλα αυτά, νομίζω ένα λεπτό πολύ εύκολα την έχουμε φτιάξει. Ωραία. Εξαιρετικά. Ολοκληρώνουμε την ενυδάτωση και θα προχωρήσουμε στην αγαπημένη μου, συγγνώμη Μαρία, να το πω, για το λιπαρό δέρμα. Που όλες οι γυναίκες που έχουμε λιπαρό δέρμα ταλαιπωρούμαστε και με το μακιγιάζ, για να συνδέσω και την ιδιότητά σου, που βγαίνει η λιπαρότητα και βάζουμε πούδρα και ξαναβάζουμε και δεν μας αρέσει το αποτέλεσμα και θέλουμε κάπου να την κοντρολάρουμε τη λιπαρότητα αυτή. Ισχύει, αλλά να ξέρεις ότι είστε από τις πιο τυχερές, γιατί Άκου τώρα. μπορεί στην καθημερινότητα και κατά τη διάρκεια της ζωής σου εσένα να σε ταλαιπωρεί αυτό το πράγμα, αλλά να ξέρεις ότι το δέρμα σου θα είναι το πιο ενυδατωμένο, το πιο ελαστικό, μέχρι τα βαθιά γεράματα. Θα κάνεις πολύ λίγες, αλλά βαθιές ρητίδες. Θα προχωράμε και θα πηγαίνω. Δεν πειράζει, θα είμαι χαρούμενη. Θα μοιάζεις για πάντα 20, να ξέρεις. Ναι, καλά, Μαρία, τώρα κρύβε κάτι. Ωραία, Λοιπόν, για να δούμε. Για την μάσκα για λιπαρά δέρματα θα χρησιμοποιήσουμε μία κουταλιά της σούπας γιαούρτι. Θα χρησιμοποιήσω το ίδιο κουταλάκι. Ωραία, μια χαρά έτσι κάνεις το ίδιο υλικό. Ναι. Μη με ρωτήσεις κι εσύ τι λιπαρά γιαουρτιού. Όχι, καθόλου. Εγώ, Μαρία μου, Το έχω ακούσει, να ξέρεις αυτό. Όχι. Δεν νομίζω ότι κάποια ιδιαίτερη σημασία τώρα, αλλά σίγουρα για να σε έχουν ερωτήσει, κάτι θα ξέρω. Λοιπόν, θα βάλουμε μέλι. Ίδια ποσότητα, θα το αφήσω πάλι εδώ αυτό να μην λερώσει και θα βάλουμε και ένα κουταλάκι χυμό λεμονιού. Άκου τώρα να δεις τι γίνεται με το χυμό λεμονιού. Έλατε, παράξενο μου φαίνεται. Εγώ θα βάλω λίγο παραπάνω τώρα, γιατί εμένα μου αρέσει γενικότερα αυτή η οξύτητα όταν κάνω αυτή τη μάσκα. Ωραία. Αυτή η μάσκα μπορεί να είναι για λιπαρά δέρματα, όμως να ξέρεις ότι το καλοκαίρι τα μεικτά δέρματα, τα οποία μοιάζουν λίγο με τα λιπαρά, γιατί όλοι κάνουμε μία μικρή υπερέκθεση σμίγματος το καλοκαίρι, ακόμα και τα λιπαρά, μπορεί να τη χρησιμοποιήσουν πάρα πολύ ωραία, τη συγκεκριμένη. Στην ουσία κάναμε την ίδια μάσκα, αφαιρέσαμε το έλαιο και προσθέσαμε κάτι το οποίο στεγνώνει το δέρμα, αυτό που θέλουμε δηλαδή, και σκοτώνει τους μικροοργανισμούς. Επίσης, το λεμόνι, δεν ξέρω αν βάλεις λίγο λεμόνι στο χέρι σου, θα παρατηρήσεις ότι όταν στεγνώσει κάνει ένα φάσμα. Ναι, έχεις δίκιο. Ναι, το οποίο δείχνει σαν να στεγνώνει το δέρμα σου. Αυτό ακριβώς είναι αυτό που θέλεις να νιώσεις σαν λιπαρό δέρμα όταν θα αφαιρέσεις μετά τη μάσκα αυτή. Αλλά ταυτόχρονα έχεις και το γιαούρτι που κρατάει τη φυσική υγρασία του προσώπου. Ναι. Γιατί και οι λιπαρές το χρειάζονται. Γιατί υπάρχει αυτή η παρεξήγηση και η παρανόηση ότι η λιπαρή επιδερμίδα δεν χρειάζεται έξτρα ενυδάτωση.
και κάπως νομίζω ότι καλύπτουμε όλο το φάσμα των αναγκών. Ωραία. Να εξηγήσουμε, αυτό που είπες είναι πάρα πολύ σωστό, αλλά να εξηγήσουμε γιατί άλλο είναι η λιπαρότητα και άλλο είναι η αφυδάτωση. Ωραία. Η λιπαρότητα έχει να κάνει με τις λιπαρές ουσίες, με τα έλαια, το λαδάκι μας, και η αφυδάτωση έχει να κάνει με το νερό μας. Okay? Οπότε, μία αφυδατωμένη δεν σημαίνει ότι μπορεί να μην έχει γεννηθεί λιπαρή. Ναι, σε αυτό έχεις απόλυτο δίκιο. Και νομίζω είναι και συχνό φαινόμενο γενικότερα, γιατί πατάμε μάλλον εκεί ακριβώς. Σωστά. Λοιπόν, η δεύτερη μας μάσκα έχει ακριβώς την διαμορφή με την πρώτη, απλά έχει μέσα λεμόνι. Μοιάζουν αρκετά, όντως. Μοιάζουν αρκετά, γιατί έχουν παρόμοια συστατικά το ποσοστό τους. Λοιπόν, αγαπάμε κι εμείς οι λιπαρές επιδερμίδες στη μάσκα. Σωστά. Έχουμε δικαίωμα. Σωστά, ισχύει. Θα την αφήσουμε 10 με 15 λεπτά πάνω στο πρόσωπο και μετά θα την ξεπλύνουμε με χλιαρό νερό. Εννοείται ότι το χλιαρό νερό το θέλουμε για το μέλι, για να μπορεί να φύγει το μέλι. Εντάξει? Τέλεια. Επόμενη, για μετά την έκθεση στον ήλιο μάσκα. Νομίζω ότι τώρα σιγά σιγά θα έχει την τιμητική της συγκεκριμένη. Λοιπόν, αυτή είναι αγαπημένη μου. Θέλω να σου πω. Σ' άλλους δεν το είπε. Το λέει κάτι ξέρει. Αυτή είναι η αγαπημένη μου. Έχω καεί άπειρες φορές. Α, καλησπέρα. Και έχω καεί ακριβώς γιατί υποτιμώ τον ήλιο αυτή την περίοδο. Γενικότερα, στατιστικά, αυτή είναι η περίοδος που καιγόμαστε πιο εύκολα, γιατί είναι αυτό το έλα μωρέ εντάξει Μάρτιο έχουμε, έλα μωρέ εντάξει Απρίλιο. Αυτό. Λιγότερα εγκάβματα έχουμε Ιούνιο, Ιούλιο, Αύγουστο, να ξέρεις. Είμαστε προειδεασμένοι. Σωστά. Ωραία, για να δούμε. Θα χρησιμοποιήσουμε αλόι βέρα, τη γέλη της, θα χρησιμοποιήσουμε γιαούρτι και θα χρησιμοποιήσουμε και αγκουρόνερο. Αγκουρόνερο, καταλαβαίνω τι είναι, πώς το φτιάξαμε. Θα εξηγήσουμε τώρα. Αρχικά να πω ότι γενικότερα η αλόι είναι και επικίνδυνη και παρεξηγημένη. Θα τα πούμε. Εγώ έχω φέρει του εμπορίου τώρα. Κανονικά, αν είχα βάλει κανονική αλόι από αυτή, ναι, θα ήταν έτσι λίγο πιο συμπαγές, αλλά δεν κατάφερα να βρω, οπότε έφερα κανονικά το εμπορίο. Μια χαρά. Και περισσότεροι νομίζω ότι προς τα εκεί θα κινηθούμε. Αν δεν έχουμε νόμο. Εντάξει, όχι, μπορείς να βρεις φύλλα. Ναι, αν δεν έχει, ρε παιδί. Στα ποροπολία και τα λοιπά θα βρεις. Κάτι τεράστια φύλλα. Να εξηγήσουμε κάποια πράγματα για την αλόι. Αυτό που θέλω να ξέρουμε, πάρα πολύ σημαντικό, είναι ότι η αλόι καταρχήν είναι αλλεργιογόνο. Αν έχεις αλλεργία στην αλόι και σε οποιοδήποτε άλλο από αυτά τα προϊόντα, αν δεν μπορείς να το φας, δεν θα το βάλεις και πάνω σου. Λογικό, απόλυτος λογικό. Το πρόβλημα με την αλόι ποιο είναι? Πρώτον, ότι έχει πάρα πολλές διαφορετικές ποικιλίες. Αυτή που είναι φιλική προς το ανθρώπινο σώμα είναι μόνο η Barbadensis Miller, καμία άλλη. Είναι βρώσιμη για εμάς, αλλά πρέπει να προσέξουμε. Αν έχουμε αλόι στο σπίτι μας, κόβοντας το φύλλο, θα παρατηρήσουμε ότι ανάμεσα στο πράσινο κομμάτι και στη γέλη υπάρχει μια λεπτή υποκίτρινη σκόνη, η οποία λέγεται αλοΐνη. Αυτή είναι λίγο τοξική για τον άνθρωπο. Λίγο. Το προσέχουμε. Ναι. Θα μας ενοχλήσει γαστρεντερικά η συγκεκριμένη. Ξέρω εγώ τι έλεγα, ότι τα ξέρει αυτά. Τα ξέρει όλα τα μυστικά τα ξέρει. Οπότε, όταν θα θέλουμε να κόψουμε από τη δικιά μας γλάστρα αλόι, θα αφήσουμε λίγη γέλη να τη βλέπουμε. Δεν θα πάμε να ξύσουμε το φύλλο τελείως και μετά μπορούμε να την καταναλώσουμε ακόμα και βρώσιμο. Τι μου λες? Θα σε αγχώσω να σου πω ότι έχουμε άλλα 3 λεπτά. Όχι, καθόλου. Είδες πώς περνάει η ώρα. Τι 2, Κατερίνα, τώρα, έλα 3 κι εσύ. Δώσε μας κάτι. Δώσε κάτι, ρε, σε λίγο καιρό και εκτόσεις δεν μπορούμε να έχουμε. Να πάρουμε εμείς από τώρα. Λοιπόν, θα βάλουμε γιαούρτι και θα βάλουμε και το αγκουρόνερο. Το αγκουρόνερο θα το βάλουμε έτσι. Ναι, μια χαρά. Είμαστε σίγουροι, γι' αυτό θα δούμε. Σε εμπιστευόμαστε. Θα κάνουμε ζημιά. Να ξέρεις. Ωραία, λοιπόν. Το αγκουρόνερο το φτιάχνουμε τρίβοντας το αγκούρι. Περίμενε τώρα εδώ, γιατί είναι επικίνδυνη. Το στραγγίζεις και βάζεις χλιαρό νερό. Νερό φίλτρου, νερό εμφιαλωμένο, όχι νερό βρύσης. Ωραία. Λοιπόν. Πόσο δροσιστικότερα μπορεί να είναι αυτό. Και πώς, μακάρι να μπορούσαν να το μυρίσουν κιόλας, να δουν πώς είναι. Μυρίζει καλοκαίρι, βασικά. Μυρίζει καλοκαίρι, μυρίζει έγκαυμα. Μυρίζει λάθος. Βοήθεια μαμά και τέτοια. Εννοείται. Αυτό είναι νομίζω το mood γενικότερα. Η συγκεκριμένη μάσκα. Εγώ πείνασα να πει. Ήμουν σίγουρη ότι θα πεις αυτό. Εσύ ήρθες στην τελευταία αγαπημένη μου. Ήμουν σίγουρη. Από τις πιο νόστιμες κρέμες προσώπου σώματος. Κάτσε να σου βάλουμε λίγη, περίμενε. Που θα δοκιμάσουμε. Κάτι τέτοιο μου λέει. Λοιπόν, μπορείς να τη βάλεις σε όλο το πρόσωπο και σε όλο το σώμα. Όπου καείς μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις. Σωτήρια είναι η παρέμβαση αυτή. Κανονικά την αφήνεις 10-15 λεπτά και την ξεπλένεις με κρύο νερό για ευνόητους λόγους. Παρ' όλα αυτά όμως, αν θες, κοιμάσαι και με αυτήν, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Και πάμε και στην πιο σημαντική για μένα κρέμα. Θα το κάνουμε πολύ γρήγορα αυτό. Θα έχει σώσει κόσμο, Μαρία αυτή. Μ' αρέσει που έχει και τηλεοπτική αντίληψη πολύ γρήγορα, διότι έχουμε μόλις 1,5 λεπτό. Τα ξέρει, Μαρία είναι. Ξέρεις τι μπορώ να κάνω σε 1,5 λεπτό, έχω μεγαλώσει 2 παιδιά.
Φαντάσου. Σε 1,5 λεπτό. Ωραία, για να δούμε, για να δούμε. Λοιπόν, πάμε στην ακμή τώρα. Η τελευταία είναι για ακνεϊκά δέρματα. Τα δέρματα τα οποία ταλαιπωρούνται με ενεργή ακμή. Κουταλάκια δεν έχουμε. Δεν πειράζει. Θα καθαρίσω ένα διακριτικά. Δεν πειράζει. πειράζει. Αυτό δεν έγινε ποτέ. ποτέ. Στο σπίτι σου θέλω να το κάνεις. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Σαν να είμαι σπίτι μου είναι πλέον. Αυτό που φτιάξατε προηγουμένως, λέει, άμα περισσέψει, βάζεις λίγο σκορπάκι. Κάτι τζιτζικάκι καλό. Τζατζίκι, φοβερό, φοβερό. Και λίγο ψωμάκι και όλα καλά. Λοιπόν, θα βάλω την ντομάτα μου, θα βάλω το χυμό από λεμόνι και θα βάλω και λίγη κανέλα. Θα εξηγήσουμε τώρα κανέλα ειδικά τέλειο. Αυτή εδώ η μάσκα είναι μία όξινη μάσκα, η οποία καίει, στεγνώνει. Πάντως μυρίζει πολύ ωραία. Για το συνδυασμό που έχει. Ναι. Και σκοτώνει οτιδήποτε είναι πάνω στο δέρμα. Η κανέλα είναι γνωστή για τις αντισηπτικές της ιδιότητες. Έχεις πάει, Χριστιανά, ποτέ σε κάποιο φυτόριο να σου πούνε ότι αν δεν θέλεις να πιάσει μούχλα το χώμα, θα ρίξεις λίγη κανέλα από πάνω. Γιατί σκοτώνει τα πάντα. Δεν έχει καθόλου ωραία όψη, αλλά σας πληροφορώ ότι κάνει θαύματα. Βάζουμε τοπικά, Μαρία, στα σπυράκια και βάζουμε. Όχι, βάζεις παντού, εκεί που έχει ακμή. Ναι, εκεί που έχεις ακμή. Είναι μια μάσκα που στεγνώνει πολύ το δέρμα, όμως πρέπει να το γνωρίζουμε αυτό, εντάξει. Δεν παίζουμε με αυτά. Και κυρίως δεν παίζουμε με αυτά. Και πάρα πολύ σημαντικό αυτό, ήθελα να το πω και να το τονίσω, ότι όλα αυτά τα σκευάσματα είναι πάρα πολύ όμορφα. Όμως, καλό θα είναι να ρωτήσουμε τον γιατρό μας, ειδικά αν είμαστε ασθενείς και έχουμε ακμή, μπορεί, ας πούμε, να μας πει ότι ξέρεις κάτι, στη φάση που βρίσκεσαι εσύ τώρα, με τα προϊόντα που παίρνεις, καλό θα είναι να με βάλεις λεμόνι. Πολύ ωραία. Πλήρως κατανοητό. Πάντως μετά ξεπλένουμε άφοβα, φεύγει. Άφοβα. Και επαναλαμβάνουμε τακτικά, ειδικά για τα ακνεϊκά δέρματα. Ναι, θεωρώ ότι μπορείτε να τα κάνετε καθημερινά όλα αυτά τα σκευάσματα που έχουμε. Να πω λίγο κάτι, ότι όποιος έχει αλλεργία στην αλόη μπορεί να την αντικαταστήσει με αβοκάντο. Μια χαρά. Μαρία, θέλουμε να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ό,τι πιο χρηστικό σε συμβουλή, σε ό,τι έχει να κάνει με την υγεία του δέρματός μας και με πράγματα και προϊόντα πρώτες ύλες που έχουμε στο σπίτι μας. Δεν πας μακριά στην κουζίνα σου, πας και τα έχεις όλα. Και οικονομικά. Σωστό, όλα μετράνε. Και για άντρες και γυναίκες. Μαρία, και πάλι ευχαριστούμε. Δεν ξέρετε κανείς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την μια φορά.